Θα μπορούσα να πω ότι είμαι ένα τυχερό παιδί. Δηλαδή και πριν φύγω Αμερική, εγώ άρχισα να δουλεύω ήδη μέσα από τη σχολή. Την πρώτη μου δουλειά την έκανα τελειώνοντας το πρώτο έτος. Μετά πήγα στην Επίδαυρο το καλοκαίρι. Τελειώνοντας το εθνικό, ήδη είχα βιογραφικό, είχα προτάσεις για δουλειά. Δεν πέρασα το στάδιο το να βρω δουλειά, έτσι θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό. Επιστρέφοντας από Αμερική, σίγουρα υπήρχε ένα χάσμα. Έλειπα 4 ολόκληρα χρόνια. Και εγώ δεν είμαι και ο τύπος που θα πάρω τηλέφωνο να πω «Γεια σας, γύρισα, ψάχνω». Δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν έχω σηκώσει ένα τηλέφωνο στη ζωή μου να πω «Ψάχνω κάτι». Τη δουλειά αυτή τη λατρεύω. Δεν μπορώ να την αντιληφθώ σαν μια θέση εργασίας ακόμα. Την αισθάνομαι σαν να είμαι ερασιτέχνης και έχω την πολυτέλεια να έχω το συγκρότημά μου και να παίζω μουσική. Σαν να είναι αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά είναι αυστηροί οι κανόνες του παιχνιδιού. Ναι, αλλά δεν το έχω κάνει. Οπότε. Σίγουρα υπήρχε ένα διάστημα μέχρι να έρθω, με δει κάποιος ότι ήρθα, ότι γύρισα, ότι έγινε αυτό και να γίνει όλο αυτό το πράγμα. Και το ρόλο στο Virginia Woolf τον πήρα τελείως τυχαία, δηλαδή, να σας πω πώς τον πήρα, θα γελάσετε. Είχα ένα γνωστό μου στο Σικάγο, ο οποίος ήταν αθλίατρος, φυσικοθεραπευτής και διάφορα τέτοια. Εγώ διδάσκω και υποκριτική 4 χρόνια. Και στην Αμερική και στην Ελλάδα. Δίδασκα λοιπόν τότε στο θέατρο του Αλλαγών, το Αθερίδη, που έχει ανοίξει μια σχολή. Κάποια στιγμή μπαίνω μέσα και λέει κάτι με πείραξε, γυρίζω εγώ, λέω ποιος είναι αυτός ο μαθητής και βλέπω το φίλο μου αυτόν που είχα να τον δω 4 χρόνια από την Αμερική. Αυτός λοιπόν έχει πολλούς επωνύμους γενικά στην Αθήνα που τους κάνει χειροπρακτική και όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν είχα σκοπό, είχα τελειώσει την απαγορευμένη αγάπη, είπα ότι δεν θέλω να κάνω άλλη χρονιά, δεν έψαχνα θέατρο και έκανα ένα ιδιαίτερο στο σπίτι μου. Το πρωί είχε με τον κύριο Βαλτινό, του έκανε μια θεραπεία στην πλάτη. Τι κάνεις, γυρεύω το Νίκα για τη Virginia Woolf, 6 μήνες, δεν μπορώ να βρω, πρέπει σήμερα να αποφασίσω οπωσδήποτε. Γιατί το έργο το ετοιμάζω 5 χρόνια και αυτά. Λέει το Γαβρά τον έχεις δει και αυτά. Κάπου με είχε ακούσει, κάπου με είχε. Λέει δεν ξέρω και αυτά. Λέει δες τον, δεν ξέρω. Λέει δες τον, είναι καλός, ήταν καθηγητής μου κτλ. Και με παίρνει τηλέφωνο το παιδί μου, λέει 4,5 ώρα με πήρε τηλέφωνο. 5,5 ώρα μου σε περιμένει ο Βαλτινός και η Ζούνη να κάνει μια ακρόαση στο σπίτι του. Λέω τι έργο, ποιος, πού, ίσα πρόλαβα, α πούμε, άλλαξε και έφυγα. Και 9 παρά είχα πάρει το ρόλο. Ωραίο. Μ' αρέσει.